Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χριστόψωμο. Πλησιάζουν οι ημέρες των Χριστουγέννων, οπότε καιρός είναι να το φτιάξουμε, να κάνετε και εσείς τις δοκιμές σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Στον κάδο του μίξερ ή σε ένα μπολ, όλες οι συνταγές γίνονται και στο χέρι, γίνονται και στο μίξερ. Απλά όταν θα δουλέψετε με το χέρι θέλουμε 1-2 λεπτά παραπάνω ζύμωμα. Λοιπόν, στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 30 γραμμάρια ζάχαρη ή 2 κουταλιές της σούπας. 2 φακελάκια μαγιά, 14 γραμμάρια. Θα βάλω μία κουταλιά της σούπας γλυκάνισο, προαιρετικά είναι 10 γραμμάρια. Αν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε. Εντάξει. Θα βάλουμε 3,5 κούπες νερό, 875 γραμμάρια. Η κούπα μου είναι αυτή, δοσομετρική κούπα, χωράει 250 γραμμάρια σε νερό, έτσι. Ανακατεύω λίγο, θα προσθέσω 3 κουταλιές της σούπας ή 45 γραμμάρια ελαιόλαδο. Μία κούπα κίτρινο σταρένιο αλεύρι, έτσι, είναι 180 γραμμάρια. Μία κούπα αλεύρι ολικής είναι 150 γραμμάρια. Και 1050 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 7 κούπες, έτσι. Μία κουταλιά της σούπας αλάτι ή 20 γραμμάρια. Θα τα βάλουμε στο μίξερ και θα το χτυπήσουμε για 3 με 4 λεπτά. Εάν το κάνετε στο χέρι θα πάρετε 1-2 λεπτά παραπάνω. Το ζυμαράκι μου είναι έτοιμο, έτσι, βλέπετε. Λοιπόν, εάν κάποιες κυρίες δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε διαφορετικά άλευρα, μην μπείτε στη διαδικασία και πείτε δεν το φτιάχνω γιατί έχει 3 διαφορετικά άλευρα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλουμε τη ζύμη μας. Όταν χρησιμοποιείς 3 διαφορετικά άλευρα, κάνει το ψωμάκι πιο νόστιμο. Και επειδή είναι ένα ιδιαίτερο ψωμί που δεν το φτιάχνουμε όλο το χρόνο, αυτός είναι και ο λόγος που έβαλα 3 διαφορετικά άλευρα. Εντάξει, θα το χαρακώσουμε για να αναπνέει. Θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα το βάλουμε σε ζεστό μέρος μέχρι να φουσκώσει, να διπλασιαστεί. Εάν το σπίτι σας είναι κρύο, μπορείτε να ανάψετε το φούρνο σας στους 50 βαθμούς για 2, 3, 4 λεπτά, να το κλείσετε και να βάλετε μέσα το μπολ σας. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας έχει φουσκώσει. Θα βάλουμε λίγο αλευράκι στον πάγκο μας. Θα αδειάζω. Θα το ξεφουσκώσω. Πάντα ξεφουσκώνουμε τις ζύμες. Θα κόψω ένα κομμάτι και θα το φτιάξω καρβελάκι. Θα πιέσω γιατί θα φουσκώσει. Εδώ έχω ταψίμι και έχω βάλει λαδόκολλα. Το ταψίμι μου είναι 30. Λίγο αλεύρι κάτω. Θα βάλω μέσα το ζυμαράκι μου και θα το διαμορφώσω να βγει στρογγυλό. Και τώρα το υπόλοιπο θα το κάνουμε σχέδια. Εντάξει. Γιατί το χριστόψωμο είναι ένα γιορτινό ψωμάκι και θέλει να έχει σχέδιο. Λοιπόν, έχω κόψει κομμάτια των 100 γραμμαρίων για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα σταυρό, να κάνουμε μια κοτσιδούλα. Οπότε θα ανοίξουμε σε κορδόνια
Αφήνουμε να ξεκουραστεί. Προχωράμε με ένα επόμενο. Το ανοίγετε τόσο ώστε να μην σας μαζεύει και το αφήνετε να ξεκουραστεί. Αυτό το 1 λεπτό που θα ανοίξουμε όλα τα υπόλοιπα θα φτάσει και θα περισσέψει για να ανοίξουμε, να το ξανανοίξουμε στο σωστό του μέγεθος. Ανοίξαμε, παίρνουμε το πρώτο, κοιτάξτε τώρα πως ανοίγει, βλέπετε, το αφήνουμε στην άκρη, ανοίγουμε το επόμενο. Άνοιξα τα 3 πρώτα, πάμε να κάνουμε κοτσίδα, δεν θα μου την κάνετε σφιχτή όμως, βλέπετε, απλά ακουμπάτε το ένα κορδονάκι επάνω στο άλλο, τίποτα άλλο. Κλείνουμε εδώ, το γυρνάμε από την ανάποδη μεριά και συνεχίζουμε το πλέξιμο, δεν σφίγγεται. Βλέπετε, ανάλαφρο. Θα πάρουμε το ταψί μας και θα βάλουμε επάνω στο καρβελάκι που έχουμε ετοιμάσει και θα το βάλετε από την κάτω μεριά, έτσι. Θα αφήσετε, βλέπετε, θα αφήσετε το περιθώριο, γιατί αυτό φουσκώνοντας, εάν το βάλετε στριμωγμένο, θα σας σπάσει. Βλέπετε πως το έχω, κοιτάξτε το. Αφού ετοίμαζα και την άλλη την κοτσίδα μου, θα πάω και θα το βάλω ακριβώς στη μέση, για να δημιουργήσω έναν σταυρό. Θα βάλω από την κάτω μεριά το ζυμάρι μου, έτσι. Πάντα όπως σας είπα θα αφήνετε το κενό. Θα διορθώσουμε τώρα, να φτιάξουμε έτσι όμορφα το σταυρό μας. Έχω κόψει τώρα μπαλάκια των 50 γραμμαρίων. Αυτό που θα κάνετε είναι να το ανοίξετε καλά. Εάν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε βλέπετε, θα πάρετε τώρα αυτό το κομμάτι, θα το κλείσετε για να δημιουργήσετε ένα μισοφέγγαρο. Με τη βοήθεια ενός πυρουνιού θα πιέσετε. Ωραία. Θα το αφήσουμε στην άκρη για να μπορέσουμε να στολίσουμε σε λιγάκι. Λοιπόν, πάνω εγώ να ανοίξω όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, βλέπετε, έχω φτιάξει όλα μου τα ζυμαράκια που σας είπα και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι αυτό. Βάζουμε εδώ. Βάζουμε εδώ. Ωραία. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε ξηρούς καρπούς. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Εγώ για το καλό θα βάλω 4 καρυδάκια, τα οποία θα κολλήσουν σε λιγάκι με ζαχαρόνερο, έτσι. Λοιπόν, τα αφήνουμε τώρα για ένα τεταρτάκι 20 λεπτά και ανάψτε το φούρνο σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Εδώ έχω βάλει ένα ποτήρι νερό καυτό και θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Θα ανακατέψω, καυτό όχι βραστό, έτσι, και μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος μου θα το αφήσω λιγάκι να κρυώσει, ούτως ώστε να μην κάψω το ζυμάρι μου. Λοιπόν, ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί ήδη. Εμείς αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να λείψουμε το ψωμάκι μας με το νερό που σας έδειξα πριν. Χρειαζόμαστε υγρασία. Εγώ θα το ψήσω στη χαμηλή σχάρα, βέβαια αυτό είναι ανάλογα το φούρνο σας. Εσείς ξέρετε πώς δουλεύει. Εγώ θα το βάλω στη χαμηλή σχάρα και θα ψήσω περίπου για 1 ώρα. Έτσι, εδώ θα του βάλουμε ένα καρυδάκι. Πάμε για ψήσιμο. Είμαστε έτοιμοι. Το ψωμάκι μου μόλις βγήκε. Κομμένο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.